Ωραία παιδιά, να το αυτό εδώ είναι, το κατεβάζουμε τώρα. Ωραία, τώρα βγαίνουμε, πάμε, πατάμε εδώ. Μπορεί να μας πει να κάνουμε ένα update, όχι. Να παιδιά, όπως βλέπετε αυτό είναι. Μπορούμε να κατεβάσουμε και το Rocket League Side Wipe. Σήμερα θα δούμε πώς θα κατεβάσουμε το Fortnite. Ωραία, κάνουμε install. Και τώρα πρέπει να περιμένουμε πάρα πολύ. Το λέω πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ. Ναι, δεν έχουμε και το καλύτερο ίντερνετ του σπιτιού, αλλά τέλος πάντων. Ωραία παιδιά, θα σας δω μόλις τελειώσει. Ωραία παιδιά, δεν κατεβάστηκε. Τέλος πάντων, αυτά πρέπει να κάνετε και μόλις το κατεβάσετε γράψτε μου στο comments. Αυτό είναι το βίντεο, τα λέμε στο επόμενο βίντεο, bye!